Πάνω κάτω γνωρίζεις. Διαφορετικό. Δεν ήθελα τώρα να έρθω με ροδοπέταλα και να κάτσουμε κεράκι και με Κλαούδια. Έπρεπε να το δεις πώς φαινόταν. Έπρεπε να το δεις. Δεν το ήθελα εγώ αυτό, μπράβο. Δεν το επέλεξα. Ήταν και να χορέψετε κιόλας. Και απ' την άλλη, από τη στιγμή που πήγε η Κλαούδια, αφού κερδίσει ο Δώρος, ας πούμε, το δώρο, εγώ από ευγένεια. Έπρεπε να το ακολουθήσεις. Τι θα πω και σε ακυρώνω, είναι θέμα τρόπου. Κωνσταντίνος στη φάση είναι, εγώ δεν τον έχω καταλάβει πάρα πολύ. Δεν μ' άρεσε να κρίνω για να μην κρίνω. Δηλαδή, ξέρεις που με μπέρδεψε, μου είπε ότι έξω είναι πολύ κοινωνικός. Εγώ βλέπω τον αντίθετο στο σπίτι. Και στο σπίτι, εγώ προσωπικά δεν έχω δει με κάποιον να βγει παρέα, να κάτσει, να γελάσει, να πει. Είναι μόνο μου σαν ένα στάσιμο νερό, έτσι πάει. Να σου πω, είναι αυτό που σου είπα. Δεν μ' άρεσε να κρίνω γιατί δεν ξέρω τι πέρασε ο άλλος. Δηλαδή, να σου πω το ακραίο. Μπορεί να έχει ψηφίσει. Να ρωτήσει για να κρίνεις. Δεν σου είπα να τον κατηγορείς. Άλλο να δεις τη γνώμη σου, άλλο να κατηγορείς. Εγώ τη γνώμη μου λέω. Ναι, το να κρίνω σημαίνει ότι καταλήγω σε ένα συμπέρασμα. Δεν θα πει αυτό τον άνθρωπο, ας πούμε, ότι ναι, είναι αντικοινωνικός και ναι, να το πω με αρνητική Απλά μου κάνει εντύπωση πώς λέω ότι έξω είναι κοινωνικός. Μπορεί να έχει θέματα. Δεν το ξέρω. Άρα προτιμώ να τον πλησιάσω και να μάθω ότι τον απασχολεί παρά να πω ότι να τον ακυρώσω. Μπορεί και να ισχύει αυτό που λες. Απλά κάποια πράγματα δεν ταιριάζουν στο δικό μου χαρακτήρα που κάνει ο Κωνσταντίνος. Δηλαδή αυτό που ήθελε χειροκρότημα και αυτά. Δεν είναι το χαρακτήρα μου. Εγώ προτιμώ να κάνω πράγματα και να μην θέλω επιβράβευση. Να το χαίρομαι εγώ μέσα μου. Ήρθαμε να ενοχλήσουμε την ησυχία σας. Γεια σας. 1000 χρόνια θα ζήσετε, έτσι. Γιατί? Μόλις. Για σας λέγαμε. Τι λέγατε? Ελάτε, δώστε. Καλά ή κακά? Αλλά σιγά μη μου πείτε, οπότε τι ρωτάω. Για το κούρεμα, σε Τώρα που έχεις άποψη, ποιο είναι πιο ωραίο σπίτι. Καλά. Τώρα που έχεις άποψη, ποιο είναι πιο ωραίο σπίτι. Να σου πω κάτι, Αυτό μ' είναι το αρέσει, διπλό. αλλά δεν Περιμέναμε το ένα ξύρισες Κινέζωνα. πάρα πολύ. Όντως, Ναι. αλήθεια. Εντάξει, θα μακρύνει. Τα μακρύνει, δεν είναι. Περιμέναμε ένα Κινέζο να έρθει να μας κουρέψει τον Μπονσάι, λέγαμε. Πιο Να σου πω, για το πολύ. Μπονσάι ήρθε το κορίτσι. Δεν ξέρω, επειδή μ' αρέσει να Κουρέψει ζεστά. τον Μπονσάι. Τι τέλειο το γυαλί σου, πολύ μ' αρέσει. Καλέ σε. Και εσύ Ώστε μας κουρεύτηκες. κατασκοπεύατε. Όλοι κουρευτήκατε, με γεια. Μας κατασκοπεύατε, μόλις σε παραδέχτηκες. Ναι. Τι έδειξε, πες Αφού μας σας εσύ. έδειξε, τι να κάνουμε, μη δούμε. Πώς σου φάνηκαν, Ναι. πώς σου φάνηκαν διπλά οι κοπέλες. Δεν μου πάνε. Πολύ καλά. Αυτό λέγαμε τώρα, ότι είστε πάρα πολύ ζεστά, με αποδεχτήκατε, ωραία. Σε κάναμε ξέρεις. αισθανθείς άνετα. Ναι, πολύ. Είναι μια γυναίκα που σίγουρα άμα την έβλεπε στον δρόμο θα της μιλούσες. Έχασα για ποιο μιλάμε. Για την καινούρια κοπέλα που. Είναι μια κοπέλα που Βέβαια, είναι πολύ εντυπωσιακή. πολύ ωραία κοπέλα, εντυπωσιακή. Σε κυνηγάνε μια συγκεκριμένη ομάδα γυναικών, νομίζω. Κοίταξε, βασικά να σου πω αλήθεια, με κυνηγάνε κοντές. Κοντές. Δηλαδή η πρώην μου ήταν ένα 48. Ναι. Ήμασταν εδώ. Μ' αρέσει. Ήμασταν εδώ. Ναι, ήμασταν εδώ. Κοίταξε, εμένα δεν μου αρέσει η γυναίκα να είναι πολύ ψηλή. Δηλαδή από ένα 70 και μετά. Α, δηλαδή τι, μας ρίχνει σκυλόπιτα έτσι, Αλλά στους άντρες δεν αρέσουν πολύ ψηλές γυναίκες. Οι πιο ψηλές τους, όχι πολύ ψηλές. Τώρα, άμα όλος είναι. Λέει πάνω από ένα 70. Για τις δικές του αναλογίες. Για τις δικές μου Ναι, αλλά αναλογίες. δεν προτιμάτε ψηλές γυναίκες, ρε παιδιά. Όχι, εγώ θέλω να είναι μικρούλες. Τις αναλογίες του καθενός. Δηλαδή, ένας άντρας που είναι 1 μέτρο. Πόσο ψηλή να τη θέλεις. Τη θέλεις στο ίδιο, δεν ταιριάζει. Έχω δει ζευγάρι τέτοιο. Τώρα για το παιδί ωραία και δεν το αγκαλιάζει έτσι. Δεν ισχύει. Και τον κάνει και έτσι. Δεν σου έχει τύχει γυναίκα να σε περνάει στο ύψος. Δεν θέλω να. Δεν είναι ωραία για τον Πολύ. άντρα. Δεν μας αρέσει. Τώρα με το τακούνι άλλο θέμα. Ειδικά στο σπίτι. Με το να με σηκώνει τακούνι. για να πάρει αγκαλιά. Με το τακούνι. Φαντάζεσαι. Με το τακούνι. Εγώ το έχω κάνει. Μπορώ και να σε σηκώσω άμα θέλεις. Είμαστε οκ. Δεν είναι ανάγκη να γίνει. Θα τον σηκώσω να δείτε. Κοίτα τώρα θα σε σηκώσει. Είπα να σε σηκώσω. Σοβαρά. Σήκωσε. Ίσα δεν είστε. Πού έτσι, όχι. Δείξε το μπράτσο σου. Δεν θα το δείξω. Δείξε το μπράτσο. Πιάσω το από πάνω να μου βγάλω τέτοιο. Αμά. Να βάλουμε ένα χέρι, θα γίνονται Θέλεις. Να βάλει να κάνει μπράτεφερ. Κάνε μπράτεφερ, Δωρό. Κάνε μπράτεφερ. Έχω να πω πολύ καιρό γυμναστήριο, λογικά θα με νικήσεις. Στη τελευταία σχέση κουράστηκα πάρα πολύ. Γιατί. Κουράστηκα γιατί σε κάποια στιγμή έχασα την εμπιστοσύνη. Βγαίνεις δικαιώματα, αυτός απλά σε ζήλευε και νόμιζε ότι έκανες πράγματα. Όχι.
Να ψηφίσω σένα, γιατί να σε ψηφίσω. Εγώ έχω ένστικτο. Ξέρω Το ότι μου λένε γυναικείο ένστικτο που λένε. Ναι. Ισχύει. Το έχω 100%. Αυτό το γυναικείο ένστικτο που λένε είναι σε μένα χτυπάει κόκκινο. Νιώθεις αν ο άλλος έχει ξενερώσει ή αν είναι αλλού και τα λοιπά, το καταλαβαίνεις. Ναι, και τι κάνεις. Είναι κακό που ψηφίζουμε εμείς. Πριν το μάθεις, ρε παιδάκι μου, θα χωρίσεις επειδή έχεις ένστικτο. Όχι, πρέπει να όχι, δεν είμαι τέτοιο. Πρέπει να το διαπιστώσω. Πρέπει, όχι ότι να ψάχνω να κάνω, έτσι. Δεν είμαι από τη... Όχι ότι δεν έχω ψάξει κινητά. Α, το έχεις κάνει και αυτό. Αυτές οι προτάσεις μου έλα. Τι δεν θέλει. Έλα τώρα κι εσύ, Στέλλα, δεν ρωτάμε. Έλα, Στέλλα, κάνε μια αγκαλιά. Έλα να το λίγο πως είμαστε και τέτοιο συμμετρικά λίγο. Με περνάει. Θέλω να δω αν μπορείς. Σε περνάει. Είσαι, ρε. Όχι, μωρές. Εγώ δεν βλέπω Όχι, πολλά. σε περνάει. Τι βλέπεις. Περνάει, όχι. Περίμενε, δεν έχω Λίγο καλύπτει ίσως και δεν αυτό. βλέπεις τους ανθρώπους. Λίγο ίσως. Θέλεις να με καλέσετε τώρα να μην έχω. Έλα την κάνουμε. Έλα σε κανένα. Έλα. Εντάξει. Με το χεράκι έτσι. Δώρο και σε να κάνω αγκαλίτσα. Το χεράκι κοίτα. Σήκωσε το. Φαντάζεσαι. Η απόσταση που κρατάς είναι τρομακτική, αλήθεια. Έτσι είναι. Ήσουν λίγο έτσι. Στο έτσι. Αυτή είναι η απόσταση. Φοβάμαι. Έλα, το παιδί. Τι θες, δηλαδή. Άμα πας πιο κοντά μπορεί να σου κάνουν έτσι. Εγώ στη σχέση δεν... Εντάξει, δεν έχω υπάρξει και γενικά για το καλύτερο παιδί. Ναι. Αλλά όσο μεγαλώνουμε, αλλάζουν λίγο αυτά και προσπαθείς να γίνεις όσο το δυνατόν καλύτερο παιδί. Φαίνεται ότι δεν είσαι ένα πάρα πολύ καλό παιδί. Από πού? Έτσι, Αυτή την μπλούζα που φοράω. Άστο, να το κρατήσω για μένα, μετά το... Όχι, πάντα. Γενικά δεν ήμουν... Έκανες μεγάλη σχέση. Ναι. Πόσο καιρό? 2 εβδομάδες, νομίζω, τώρα ξέρεις. Μεγαλύτερη μου σχέση ήταν 3,5 χρόνια. 3,5 χρόνια. Και 2 χρόνια έχω κάνει και 2,5 χρόνια έχω κάνει. Γενικά είναι ρε παιδάκι μου, αλλά τυχαίνουν φάσεις στη ζωή μου που θέλω να είμαι και λίγο μόνος μου και χωρίς να έχω σχέση, χωρίς τίποτα. Να περνάω καλά μόνος μου και με τους φίλους μου κτλ. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι πρέπει και καλά να κάνω τέτοια σχέση ή να συνέχεια να είμαι με κοπέλες. Όχι, θέλω και λίγο να είμαι λίγο ελεύθερος. Ναι. Είναι μεγαλύτερη μου. Δεν το κρύβω. Δεν θα σου πω ότι με χάλασε κιόλας. Αλλά σαν πρώτη επαφή μίλησαμε μια χαρά, ήταν όλα καλά. Έχεις παντρευτεί ποτέ? Όχι. Δεν έχω παντρευτεί και δεν έχω κάνει παιδιά. Όχι. Τέλεια. Είχα 2 προτάσεις, αλλά ήταν πια αργά για μένα. Και τις 2 προτάσεις εγώ δέχτηκα όταν έκανα συζήτηση για χωρισμό. Και μου λέει, μα όχι, θέλω να σε παντρευτώ. Όταν πήγες να χωρίσεις, ναι. Φοβήθηκε και σου είπε ναι. Ναι, και λέω, μα τώρα είναι... Α, πήγατε να χωρίσετε και τότε σου λέει ότι έτσι... Ναι. Γιατί φοβήθηκε μάλλον και... Εντάξει, αυτό είναι λίγο χαζό τώρα. Οπότε δεν έλεγε ποτέ πραγματικά ήταν ασφάλιση. Μπορεί να ήταν και δεύτερη πρόταση ήταν πολύ σύντομα που δεν τον είχα, πιστεύω εγώ, δεν τον είχα γνωρίσει και καλά. Στους 4 μήνες, στους πρώτους 4... Σου έκανα ποτέ σε γάμο? Ναι. Εντάξει. Εδώ μπορεί να σου κάνει κάποιος σε 1 εβδομάδα. Σαν πρώτη εμφάνιση που έκανε στο σπίτι, ήταν πολύ αεράτη, μιλούσε, ωραία, συζητούσε, είχε χαβαλέ, το οποίο μου αρέσει εμένα. Λέμε τα ζευγάρια που μπορούσε να... η γνώμη της, με ποια θα ήταν... Α, ωραίο αυτό. Για πες. Πες μας εσύ. Εσύ πρώτα. Ναι, θα σου πούμε. Θα σου πούμε, ναι. Χωρίς να ξέρεις, πες μας. Πες μας εσύ. Από εδώ και από εκεί. Ναι. Ποιους θα έβαζες με ποιες? Θα έβαζα τη Στέλλα με το Σοκράτη. Μη με ρωτήσετε γιατί. Όχι, συνέχισε, δεν παίζει. Ευχαριστώ όμως, δεν λες την βιολογία. Για φέρε. Είμαι λίγο μάλλον και εγώ ώρες πατάω λίγο γκάζι και αυτό δεν. Αλλά κάποιος θα ηρεμούσε. Πού μια σάπες άμα της. Αυτή ναι. Αυτό το ζευγάρι ήταν σαν ταινία Brad Pitt με Ατζελίνα Τζολί. Στο τέτοιο που ήταν. Ναι, δεν υπάρχει. Θα σου πω θέμα εμφανισιακά τώρα. Ωραία, το σώζουμε. Όχι εμφανισιακά. Δεν έχει να σώσει τίποτα. Να το πεις ακριβώς πώς το βλέπεις εσύ. Δεν έχει να πεις πώς πάμε εμφανισιακά. Η Γκαμπριέλα νομίζω θα ήταν με τον Κωνσταντίνο, δεν ξέρω γιατί. Υπόψη είναι ότι η Γκαμπριέλα είναι το κορίτσι σου, έτσι.
Το δικό μου. Νομίζω θα ταιριάζανε γιατί ο Κωνσταντίνος είναι λίγο ήρεμος. Ευχαριστήθηκε λίγο από την Γκαμπριέλα. Η Γκαμπριέλα θέλει έναν ήρεμο. Θέλει λίγο να υπάρχει. Έχει δίκιο Η τώρα. Γκαμπριέλα είναι το κορίτσι σου. Η Γκαμπριέλα είναι το κορίτσι μου. Το είπα γιατί είσαι πολύ σοβαρός. Να πεις και το λόγο. Ναι, δεν είπα κάτι Μην κακό. παρεξηγηθεί, δεν ξέρω. Όχι, Μπορεί. Παιχνίδι παίζουμε, παρεξηγούμε παιδιά. τίποτα. Εντάξει. Γνώμες λέμε. Νομίζω Κλάουντια με Δώρο, γιατί έχουν πιο πολλά κοινά. Ναι. 2 στα 2. 2 στα 2, ναι. Τα παντούπα και τέτοια. Αθηνά με τον Νίκο, δεν ξέρω γιατί. Αθηνά. Δεν ξέρω γιατί. Δεν μπορώ τώρα να εκφράσω τη γνώμη μου λόγω ηλικίας. Από το γυαλί κάτι τώρα με το γυαλί σου. μου ταιριάζουν. Αν γινόταν αυτό, νομίζω ότι θα με κλείνανε φυλακή. Βγάζουμε την ηλικία τελείως απ' έξω. Αφήνουμε την ηλικία. Ναι, αφήνουμε τις. Έχουμε αφήσει τις ηλικίες απ' έξω. Και εσύ με τον Ανδρέα και δεν ξέρω για ποιο λόγο. Εδώ με τον Ανδρέα πάλι με έχετε... 2 στα 2. Πάλι με τον Ανδρέα βγήκε φίλε. Εγώ το είπα γιατί ήθελες. Για πες, Τζούλια. Να ξέρεις. Τζούλια. Για πες μου. Τι να πω εγώ. Τι είπατε εσείς, γιατί δεν ήμουνα. Εγώ είπα με τον Ανδρέα. Εσύ Ναι, μόλις το Σοκράτη τον έβαλα με την Αθηνά. Ναι. Την Άννα την έβαλα... Άννα έχει φύγει, Άννα. Εντάξει, ναι, ρε παιδί, λέγαμε λέμε πριν. από τις 6 που ήταν. Δεν ξέρουμε την Όλγα, δεν μπορούμε να την ξέρουμε. Τι άλλο είπα και δεν θυμάμαι. Είπε Σοκράτη με την Αθηνά. Ναι, ο Δώρος με την Κλάουντια. Με την Κλαούντια. Εσύ με Το την ζευγάρι εδώ, Ανδρέας Τζουλιά. Τζούλια Ανδρέας. Τι έγινε. Όταν λέμε, παίζουμε ένα παιχνιδάκι, ρε παιδί μου. Λέμε, ζευγαρώνουμε τα κορίτσια τα προηγούμενα, πώς ήταν με την Άννα, με τα αγόρια. Πώς θα, αν ζευγάρωνες αυτή τη στιγμή. Φαντάζεσαι να παντρευτούμε όλοι με όλους. Τελικά να παντρευτούν όλοι. Τρέλα, ναι. Όλγα, αλήθεια τώρα, χωρίς πλάκα, δεν θέλω να απαντήσεις διπλωματικά. Ναι. Θέλω να απαντήσεις αυτό που θα σου έρθει, όπως κατέβηκες και γνώρισες 6 άντρες, ότι... Αν μου έκανε κανένας εντύπωση. Ναι, κάτι παραπάνω. Όχι ερωτικά. Κάτι παραπάνω σαν άνθρωπος. Κάτι παραπάνω σαν άνθρωπος, ναι. Αυτό δεν ρωτάω. Ναι. Ερωτικά είναι πολύ νωρίς, δεν Ναι. υπάρχει. Ούτε εμείς ακόμα που είμαστε εδώ μια εβδομάδα δεν μπορούμε να βρούμε. Σίγουρα. Γι' αυτό, ναι. Το έκανε. Ναι. Η Όλγα σήμερα καινούργια παίχτρια που μπήκε στο παιχνίδι. Νομίζω ότι είναι μια εντυπωσιακή και όμορφη κοπέλα. Είναι πολύ νωρίς να πω κάτι για αυτήν. Έχει πάρα πολύ θετική άβρα και νομίζω ότι θα τα πάμε καλά. Βέβαια δεν μπορώ να κάνω πρώτο βήμα με τίποτα. Όσο και να μου αρέσει. Τζούλια, εσύ. Έχω κάνει 2 φορές. Το έχεις κάνει ερθυρίο. Μπράβο. Έχεις Έχω κάνει το πρώτο παρεξηγηθεί. βήμα. Α, το πρώτο βήμα. Όχι, το 2 στα 2 ήμουν εντάξει, ευτυχώς. Σου το έχει πάρει πάνω του να πει τώρα τι. Δεν το πήρε, όχι κανένας από τους 2. Και πώς το έκανε. Γιατί να το πάρει. Ήμουνα μικρή. Κράτησε καιρό. Πιο μικρή. Κράτησε καιρό. Ποιο? Η φάση, η σχέση, Όχι. ή οτιδήποτε. Όχι. Α. Όχι. Μετά εγώ δεν ήθελα. Πόσο δεν θέλω να το λες. Ήμουνα, να μην πω τίποτα. Όχι, δεν θέλω να το λες αυτό ότι ήσουν μικρή. Δεν... Ωραία, ήμουνα... Όχι, άσχετο. Όποτε και να το κάνεις και στα τόσο σου να το κάνεις, δεν θέλω να το λες. Εντάξει, δεν θα το ξαναπώ. Ναι, γιατί δεν Σου έχει χτυπάει σημασία. άσχημα. Όχι, δεν είναι. Ξέρεις τι, κάνεις κάτι το οποίο το κάνεις γιατί γουστάρεις να το κάνεις. Δεν θα το έκανα παίζει τώρα. ρόλο η ηλικία που Δεν θα το έκανα έκανες. τώρα. Μην το λες. Πιστεύω δεν θα το Γιατί έκανα. ακόμα η ζωή έρχεται μπροστά σου. Καλά, ναι. Δεν ξέρεις πώς θα σου βγει. Και για μένα όποιος έχει φραγμούς και δεν αφήνει τον εαυτό του ελεύθερο. Ναι, σίγουρα. Εγώ τον αφήνω τον εαυτό μου Αυτό, ελεύθερο, γι' αυτό σου αλλά λέω, μη λες πιστεύω ότι δεν θα είσαι το μικρή, έκανα. γι' αυτό σου Πώς το Πιστεύω, δεν είπα δεν θα το κάνω. Πώς το έκανες. Για πες. Ήταν, ρε παιδί μου, έκανα κύκλους εγώ τώρα. Έκανα κύκλους κι Τον αυτός. είχες δει και έκανες Ναι, κύκλους. με κοιτούσε, τον κοιτούσα. Έλα, δεν θα έρθει. Ήταν να φύγω εγώ μετά, γιατί η μάνα μου άφηνε μέχρι κάποια συγκεκριμένη ώρα να βγω έξω. Και παίρνω ένα χαρτάκι. Πόσο χρόνο ήσουν. 17 νομίζω, 16, εντάξει. κάπου εκεί. Παίρνω ένα χαρτάκι και γράφω τον αριθμό μου, το Facebook. Και του το δίνω. Αμάν αυτό το Facebook που πες. Και του έδωσα το Facebook. Η δεύτερη. Τη δεύτερη ήμουν στη Σαντορίνη Τώρα προσφατά, γενικά χρόνια. το 2014. Λοιπόν, ήμουν στη Σαντορίνη και ήμουν με τη μητέρα μου διακοπές. Και ήταν ένας που παίζει κιθάρα. Και εμένα μου άρεσε. Και πάλι αυτός με κοιτούσε, το κοιτούσα, αλλά δεν μπορούσε να μιλήσει γιατί έπαιζε. Κιθάρα. Τυχαίο. Νίκο, τυχαίο. Δεν έχω κάποιο θέμα με τις κιθάρες. Ναι, αλλά έχουμε ένα Ναι, και κιθάριστα μ' άρεσε. στην παρέα, Και του γράψα σε ένα χαρτί τον αριθμό μου. Και όταν έφευγα του το έδωσα. Και τι Και με έγινε πήρε με τηλέφωνο αυτόν, μετά και τον είδα. Α, πρέπει να φύγουμε. Γιατί δεν γράφουν πρέπει και γράφουν μπορούν. Το μπορούν είναι και μπορεί και να κάτσει, μπορεί και να φύγει. Δεν έχεις επιλογή, γιατί τώρα θα πρέπει. ξαναβαρέσει. Εγώ. Θα βαράει μετά ο άλλος. Με όλες. Τι. Ότι θα ξαναβαρέσει το κουδούνι αν δεν πάνε. Δεν έχουν επιλογή, είναι ευγενικό ο τρόπος που το λένε. Θες να σου πει δηλαδή τσακίσου για πήγαινε στο σπίτι σου.
Πώς το θες εσύ? Στο λέει, βγαίνει καμπό. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, παιδιά. Κορίτσια, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Και να έρχεστε πιο συχνά να κάνουμε αγκαλίτσες. Όχι, αισθάνομαι πάρα πολύ άσχημα που σας λέω ρονοποτήρια. Να το πάρω μαζί μου. Είσαι το επανειδήν, προσοχή σε σκάλες. Θα δοκιμάσω, ρε φίλε, αυτό που κάνεις. Λίγο απότομο. Αδερφέ, μην επαναλαμβάνεσαι. Είναι λίγο απότομο με σκανιφορικές σκάλες. Πρόσεξε, μην έχει. Σε βλέπουμε. Και καλά. Και πέφτω. Τι είπαξε. Γεια σου, Τζουλιά. Γεια σου, καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σου τώρα. Δεν μιλάς. Γεια σου, Τζουλιά. Συγγνώμη, είμαι λίγο άρρωστος. Δεν πειράζει. Δεύτερη επιλογή. Παιδιά, Είμαστε. Δεν θα τα πάμε καλά εμείς οι δύο. Δεύτερη επιλογή. Πώς περάσατε? Περάσαμε ωραία. Ταιριάζει πάντως σε φράση. Καθίσαμε και στο κήπο, εγώ δηλαδή, και στο κήπο των αγοριών. Συζητήσαμε, είπα όλη την ιστορία της ζωής μου. Έτσι λίγα... Τους έκλεψες και το φλιτζάνι? Ναι, όλα στο σπίτι. Τα παίρνουμε όλα από εδώ, έχουμε 850 πιάτα. Ποτήρια μας λείπουν, να σας μαζέψω. Η Κλαούντια μου είπε ότι δεν έχουμε μιλήσει, οπότε σε ψήφισα. Και έχει μείνει η Γαβριέλα. Μαζί μας ρε φίλε, η Γαβριέλα κάτι είπε. Για ποιο λόγο με ψήφισε? Την Καμπρίλα την άκουσα, γιατί σου είπε να έρθεις όταν ήμασταν όλοι εκεί και ήσουν λίγο περίεργος, λέει, με τη στάση σου. Αυτό. Ήταν η μέρα που ήταν Στον καλά. Ήταν η μέρα που ήταν το κόκκινο δωμάτιο. Και απλά επειδή λίγο έτσι ήμουν εγώ, είχα μπει στα δικά μου, ήμουν λίγο σκεπτικός. Μου κάνει η Γαβρέλα, με εσάς δεν πρόλαβα να μιλήσω. Με εσάς ποιος? Με μένα. Μου λέει μαζί δεν πρόλαβα να μιλήσω με την πρώτη ευκαιρία και του λέω, εντάξει. Και το έκλαβε λίγο αρνητικά. Ποια, η Όλγα τι σου είπε, γιατί σε ψήφισε? Ποια Όλγα, ρε? Αυτή ήταν οι 5? Ναι. Η Άννα, εντάξει, μας το είπε η Άννα γιατί. Εντάξει. Πώς αισθάνεσαι τώρα? Δεν ήταν ανακουφισμένος, ήταν αναμενόμενα, το περίμενα. Τις περίμενες απαντήσεις αυτές? Ναι. Θα σε δίνουν και 6. Όχι, τις απαντήσεις. Όχι, αναμενόμενες απαντήσεις που θα μου δίνανε. Αυτό. Τους είπα ότι 3 κομπάλες δεν περίμενα να με ψηφίσουν. Τις είπες ποιος είναι? Είπα ότι πιστεύω ότι η Αθήνα, επειδή εντάξει, είπαμε μια κουβέντα παραπάνω, με την. Γκαμπριέλα. Με την Γαβριέλα και την Τζούλια. Η Τζούλια δεν προλαβαίνει να σου. Αυτό λέει, επειδή δεν έχω προλάβει να μιλήσω πολύ με την Τζούλια. Η Τζούλια μας είπε εμάς. Τι είπε? Ότι σε έβλεπε λίγο από μακρό. Γενικά, ότι όταν ερχόταν εδώ, ήσουν λίγο απόμακρος γενικά. Προς εκείνη, γενικά. Προς το μέρος της. Απόμακρος γενικά. Είπαν ότι δεν της έκανες αγκαλιά. Δηλαδή? Δεν της αγκάλιασες. Συμπέρασμα λοιπόν τι είναι, έμπαινε, απόμακρος. Συμπέρασμα τι σημαίνει αυτό, ότι πρέπει να κάνουμε αγκαλιές. Περισσότερες αγκαλίτσες. Σούκο. Αγκαλιά. Με τον Νίκο δεν έχω κάνει μέχρι τώρα αγκαλιά. Πώς νιώθετε τώρα που νιώθετε κάτι σαν θετικό? Πότε δεν πάντα υπάρχει. Αρνητικό. Και με τον Νίκο μωρή. Εγώ του είπα 2-3 κουβέντες να ξεδιπλώσει το ταλέντο του, να μας δείξει ποιος είναι. Του λέω, ρε αγόρι μου, βρες λίγο πυγμή, πάρε λίγο θάρρος, τι περιμένεις όλα τις γυναίκες. Όλα εύκολα τα θες στο πιάτο. Κάνε κάτι. Και τους λέω μετά, παιδιά, μήπως θέλετε να ανταλλάξετε θέσεις, γιατί εντωμεταξύ κατά τον τόσο έτσι και τέλα. Κάνε κάτι επιτέλους, άντρας είσαι που λέει ο λόγος, ρε φίλε, δηλαδή είμαστε, μήπως να το δείξουμε κιόλας. Και εμείς, μήπως θέλετε να αλλάξετε θέσεις, συγγνώμη, να πάτε λίγο. Και μετά τι λέει ο Δώρος. Κάτι έλεγε, δεν θυμάμαι πώς ήρθε η κουβέντα, και λέει, δεν της κάνεις μια αγκαλιά, ο Κωνσταντίνος της κάνει αγκαλιά. Και έκανε αυτή. Και έκανα ότι κεφαλικό. δεν χρειάζεται να σηκωθείς, κάτσε εκεί που είναι. Και με αγκαλιάζει ο Κωνσταντίνος. Του λέω μετά, τον αγκαλιάζω κι εγώ τον Κωνσταντίνο, και μετά του λέω, Δώρο, του λέω κι εγώ θέλω να σου κάνω αγκαλίτσα. Πα! Τι, άμα είναι να αγκαλιαστούμε, να αγκαλιαστούμε όλοι μαζί. Κάποια στιγμή σηκώνει τη Τζούλια και λέει: θέλω να πάω έξω να δω τον Αντρέα να τον πειράξω. Εσένα τι σου δηλώνει αυτό, ρε φίλε? Θα να σου πω εγώ, που είμαι εγώ. Εμένα Δώρο ρώτησα, ρε φίλε. Τι θα πεις εσύ μετά? Δείχνει ένα ενδιαφέρον. Δεν ξέρω αν είναι φιλικό ή ερωτικό, δείχνει ένα ενδιαφέρον. Μια χημεία τέλος πάντων. Μπορεί να κάνω ωραίες πλάγες. Σας είδα και προχθές, επικοινωνούσατε στις πλάγες.
Την πείραζες, γελούσε, σου λέει κάτι αυτή. Αυτό. Ναι. Αυτό. Μόνο Είπα αυτό. ενδιαφέρον, δεν το διευκρίνω. Μπράβο. Εσείς τι κάνατε? Εμείς δεν αγκαλιαστήκαμε με κανέναν. Εμείς συζητήσαμε για σχέσεις, για ζωή, ποιος, τι. Τους έχω πει για τις σχέσεις μου, ότι αυτό, την απιστία, για απιστίες, για τα πάντα. Με ξάφνιαζε βέβαια που απάντησε ειλικρινέστατα στην ερώτηση αν έχει απατήσει τον σύντροφό της κάποια φορά στη ζωή της και μου είπε ναι, περίμενα θα πει όχι. Αλλά σε γενικές γραμμές, σαν πρώτη επαφή, ήταν πάρα πολύ καλή. Ναι, με τι γιατί δεν το καταλαβαίνω. Σε μια φάση. Εσύ, σας είδα πολύ κοντά. Εσύ όταν γελάς, κάτι κρύβει. Έχεις πονηρόγγελο, αδερφέ. Έφυγε σε μια φάση. Όταν γελάς, κάτι κρύβεις εσύ. Για πλησιάσε. Κάτσε λίγο, κάτσε λίγο να το λύσουμε, κάτσε. Για κάτσε λίγο, κάτσε λίγο να το λύσουμε. Απλά η Στέλλα θα σου πω. Η Όλγα. Τι έκανα. Η Στέλλα. Η Όλγα. Πουλάκι μου, βοήθησε μια Καλή κοπέλα, ρε φίλε, η Όλγα. Απλά θέλω να τη μάθω λίγο πιο πολύ γιατί είναι καινούργια, να σπάσει λίγο πάγο. Να σπάσει το πάγο. Και την έμαθες. Όχι καλά, αλλά καλή κοπελίτσα. Θες περισσότερο χρόνο. Απαντήσεις είναι ωραίες. Και η Τζούλια σήμερα άλλος άνθρωπος. Εγώ δεν είχα ξαναμιλήσει με τη Τζούλια. Εγώ γι' αυτό κάποια στιγμή έφυγα από εδώ. Να προλάβω και λίγο την Τζούλια να δω. Και την ήταν λίγο ανοιχτή. Πώς την είδες? Πολύ καλή. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Αυτό δηλαδή με έκανε και νιώσα άσχημα που την ψήφισα κιόλας, να σου πω την αλήθεια, αλλά εντάξει, δεν την ήξερα. Πολύ καλή, θετική. Με τον Αντρέα πλάκα έκανε που λέγανε. Και δεν ήρθε. Δεν υπάρχει πλάκα. Όλα ξεκινάνε από την πλάκα, αλλά έτσι καταλήγουν μετά στη σοβαρότητα. Το χείμωνα του Αντρέα είναι ότι είναι κάπως τέλειες. Γιούλια Τσίμπα, είσαι Αντρέα δώρο. Τέλος. Δεν βάζω ταυτότητα, λέω τη γνώμη μου. Μακάρι να πέσω έξω, μακάρι να... Η αντίδρασή της? Εντάξει... Μαγκωμένη. Ότι και καλά τον Αντρέα, ξέρεις, στην αρχή το είπα ότι και καλά θα βγάλουμε μαζί γιατί το είπα για σένα και καλά, αφού ήθελες αυτό να ακούσεις. Αλλά δεν νομίζω ότι δεν ισχύει αυτό. Έρχομαι σπίτι σας και δεν χτυπάω και κάπου νιώθω. Δεν πειράζει, αλλά δεν πειράζει. ξέρω σε ποιο σημείο μπορεί να είστε. Θα σας βάλω κουδούνι. Τι κάνετε, τι είναι. Καλά είμαστε. Καλά, τα λέμε. Πού είναι ο Έκτος? Ο Έκτος νομίζω πήγε... Κάνει δουλειές. Τι κάνετε, λέτε να μαζευτούμε στα καναπεδάκια μας. Αφήστε μου τη γονίτσα μου εδώ. Το γαλό, Γιατί να κάτσεις εκεί. Βρέλα κάτι. Άλλη φορά κάποιος έλεγε ότι ήμασταν όλοι και ο Κωνσταντίνος καθόταν μόνος. Γιατί? Δεν θυμάμαι σε ποια φάση έγινε αυτό. Και πάλι καθόσουν χωριστά, νομίζω στο σπίτι. Πού είσαι, παχταρά μου? Έλα, αγάπη μου, πού είσαι? Τι έχεις? Έλα. Τώρα τι έχω? Καλά είναι. Μια χαρά. Φάγατε? Όχι. Όχι ακόμα. Περιμένω τις λαγάνες να έρθουνε. Θα έρθουνε και οι λαγάνες. Δεν μιλάμε για φαγητό, μιλάμε μόνο για αγάπη. Και πάμε. Μόνο για αγάπη. Τώρα θα κάνουμε μια επικοινωνία πάλι. Διαφορετική με τα κορίτσια. Αντρέα μου, κάτσε από εδώ. Πάμε να συνδεθούμε με το διπλανό σπίτι να δούμε τι κάνουν τα κορίτσια. Πώς τα πάτε με το καινούριο κορίτσι που ήρθε στην ομάδα? Καλά. Είναι και πατριώτισσα. Καλά, δεν καταλαβαίνω γιατί δεν παίρνετε θέση και αυτό που είπε ότι δεν είμαστε άντρες, γιατί δεν παίρνετε θέση να απαντήσετε σε αυτό. Όχι, αγόρι μου, είπε για 4 άτομα. Δεν είπε να φύγουν όλοι. Ρωτάω γιατί αν κατάλαβα λάθος. Όλοι περασπίζετε τον εαυτό σας και την ομάδα σας.